Ο Ραφαήλ Νησανάκια, σκοπαρασκευάς τρελάκια. Η τσιγκάνικη μουσική είναι εδώ. Πού αλλού? Στο στούντιο ΚΒ. Οι επιτυχίες, φίλοι μου, από τα δύο ξαδερφάκια συνεχίζονται. Γεια σου Στελάρα μου, μοναδικέ μαέστρο μου. Φίλοι μου, η φωνή που έχει αγαπηθεί από την νεολαία μας είναι ένας και μοναδικός, ο Ντίνος ο Ισούφης. Ακούστε τον. Με του νέα καμαγκλό, με λατσιπέ να δείχνω, δίκα βες του και κερέ, γιατί μπιστραβλέ νεσάρε. Μάμο παντού